Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που με βία μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρε, ο χαίρε ελευθεριά. Εκεί μέσα κατοικούσες, πικραμένη εντροπαλή και ένα στόμα καρτερούσες, έλα πάλι να σου πει. Άργε να έρθει εκείνη η μέρα κι ήταν όλα σιωπηλά, γιατί τάσκαζε η φοβέρα και τα πλάκωνε η σκλαβιά. Δυστυχής παρηγορία, μόνο σου έμεινε να λες, περασμένα μεγαλεία και διηγώντας το να κλαις. Κι ακαρτέρι, φιλελεύθερη λαλιά, ένα εκτύπαει τ' άλλο χέρι από την απελπισιά. Και λες πότε βγάνω το κεφάλι από τις ερνιές και αποκρίνονται από πάνω κλάψες άλυσες φωνές. Τότε σήκωνες το βλέμμα, μες στα κλάιματα θολό και στο ρούχο σου έσταζέμα, πλήθος αίμα ελληνικό. Με τα ρούχα αιματωμένα ξέρεις ότι έβγαινες κρυφά, να γυρεύεις στα ξένα σ' άλλα χέρια δυνατά. Μοναχή το δρόμο έπειρες, εξανάλθες μοναχή. Δεν είναι εύκολες οι θύρες, εάν οι χρήατες κουρταλεί. Άλλο σου έκλαψε στα στήθια, άλλα νάσιν καμιά. Άλλο σου έταξε βοήθεια και σε γέλασε φρικτά. Άλλο είμαι στη συμφορά σου, όπου εχαίροντο πολύ, σύρε να βρεις τα παιδιά σου, σύρε, έλεγαν οι σκληροί. Φεύγει ο πίσω το ποδάρι και ολογλίγορο πατεί ή την πέτρα ή το χορτάρι που τη δόξα σου ενθυμεί. Ταπεινότατη σου γέννη, τρισάθλια κεφαλή, σαν το χου που θυροδένει και είναι βάρος στη ζωή. Ναι, αλλά τώρα την παλεύει κάθε τέκνο σου μορμή που κατάπαυτα γυρεύει ή τη νίκη ή τη θανή. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και στα πρώτα εμβριωμένη χαίρε ελευθεριά. Μόλις είδε την ορμή σου, ο ουρανός που για τους εχθρούς, η στη γη τη μητρική σου, έτρεφε άντια και καρπούς. Εγαλήνευσε και χύθη κατά χθόνια μία βοή και του ρίγου σου απεκρίθη πολεμόκραχτη φωνή. Όλοι οι τόποι σου σε εκράξαν και χαιρετώντας σε θερμά και τα στόματα φωνάξαν όσοι αισθάνονται η καρδιά. Εφωνάξανε στα αστέρια του αιωνίου και τα νησιά και σηκώσανε τα χέρια για να δείξουν χαρά. Μόλο που είναι λυσωμένο, το καθένα τεχνικά και στο μέτωπο γραμμένο έχει ψεύτρα ελευθεριά. Καρδιακά χαριοποιημένη και του βάστον η γη και τα σίδερα εθμένη που τα έδιναν κι αυτοί. Απ' τον πύργο του φωνάζει, σαν να λέει σε χαιρετώ και τη χύτη του τεινάζει το λιοντάρι το Ισπανό. Ελαφιάστη της Αγγλίας το θεριό και σένει ευθύς κατάκρα της Ρουσιάς τα μουγκρίσματα της οργής.